φτάσαμε στο τέλος της πρώτης διδακτικής ενότητας. Σε αυτή την ενότητα γνωρίσαμε ποια είναι τα βασικά συναισθήματα και ποια είναι τα βασικά χαρακτηριστικά τους. Για κάθε ένα από τα βασικά συναισθήματα μάθαμε σε ποιο μέρος του προσώπου και με ποιον τρόπο εκδηλώνεται. Επίσης, σε αυτή την ενότητα μάθαμε ποια συναισθήματα ονομάζονται δευτερογενή και τα βασικά χαρακτηριστικά τους.